Στο Ελλάδα έχεις ταλέντο. Έχουμε δει ατομικό breakdance, ομαδικό breakdance, breakdance με ταχυδακτηλουργικά, breakdance με ποντιακά, αλλά και breakdance με ρυθμική γυμναστική. Και συγκεκριμένα από τους Dance Live. Είμαστε η Dance Live Team. Συνδυάσαμε ένα χορό του δρόμου με ένα εντελώς διαφορετικό πράγμα, τη ρυθμική. Τα ενώσαμε και βγάλαμε κάτι πολύ ωραίο. Θέλουμε να εντυπωσιάσουμε και τους κριτές και το κοινό. Δεν θέλαμε να κάνουμε από την πρώτη φορά όλα μας τα κόλπα και κρατάμε φυσικά πολλά άλλα και για τον ημιτελικό. Έτσι ανεβάζουμε τις κριτές όλο και πιο πολύ. Μπράβο, παιδιά! Όπα! Τι τρελοκομία έσταση, τι φοβερή ομάδα. Καταπληκτική, μπράβο. Μερικές φορές, και είμαστε πολύ ευτυχισμένοι που μια από αυτές τις φορές είναι τώρα, δεν υπάρχουν πολλά λόγια για να εκφραστούμε, γιατί μόλις έχουμε δει ένα πράγμα που μας έχει αρέσει τόσο πολύ και έχουμε σοκαριστεί από την ομορφιά του θεάματος. Αυτή τη φορά είσαστε αρμονικά δεμένοι, αγγίζοντας το τέλειο σχεδόν. Το μόνο, μια λέξη έχω να πω, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε στη Μαρθίνηδη. Χαίρομαι γιατί αυτό που παρουσιάσατε στον ημιτελικό είναι πολύ δυνατότερο από αυτό που μας δείξατε στην οντισιόν και για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θα ήθελα λίγο να προσέχετε όταν γίνεται... Δηλαδή η μικρούλα έκανε κάτι εκεί στη γωνία, έβγαινε ένα στο κέντρο, ταυτόχρονα έκανε κάτι άλλο και δεν ξέραμε ποιο να πρωτοδούμε. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε. Να μην προλαβαίνετε να μας δείτε. Ποιο να δείτε. Κοντά. Πάντως μπράβο σας, ήταν πολύ ωραίο το θέμα. Ευχαριστούμε. Θέλω να σας δώσω σε όλους σας συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Και στην Πιτσιρίκα, τη Δεσποινίδα Βαρβάρα, ο Δημουαζέλ Μπαρμπάρ. Σκίσατε με το προβολέα στα δικά μου μάτια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Ήταν μια λεπτομέρεια αυτή που ίσως δεν την πρόσεξαν οι τηλεθεατές μας. Αλλά επειδή την πρόσεξα κι εγώ, όπως ο Ηλίας, είχε πάει το σκηνή κάτω από ένα μεγάλο προβολέα, πίσω και πολύ βαρύς, και χωρίς να χάσει καθόλου χρόνο η μικρή Βαρβάρα τράβηξε το σκηνή για να απελευθερωθεί ώστε να συνεχίσει το νούμερο, χωρίς να πειραχθεί και ο φωτισμός κιόλας. Πειράχτηκε, ξεκόλλησε λίγο το ρομποτικό, αλλά το Τζομποκάς υπάρχει. Εντάξει, θα σας χρεώσουμε κάτι, αλλά τουλάχιστον εκτελέσατε το νούμερο. Ειλικρινά σας μιλάω, δεν έχετε δει τίποτα. Τα έχουμε αφήσει όλα Για το την επόμενη τέλος. φάση. Να σας έλεγα. Υποσχέσεις λοιπόν. Και εάν θέλετε να δείτε τους Dance Live στο μεγάλο τελικό, δεν έχετε παρά να τους ψηφίσετε στο νούμερο που βλέπετε. Πάρτε γρήγορα τηλέφωνο! Ναι, πάρτε γρήγορα τηλέφωνο, λέει η Βαρβάρα. Ανοίγουν οι γραμμές στο τέλος της εκπομπής. Θέλω να ευχαριστήσουμε και οι 6 το δάσκαλό μας τον κύριο Θοδωρή Τσαγανό για την ιδέα και την προσπάθεια που έκανε για μας. Και κυρία Μαθήλτη, μήπως μου φέρετε το αυτόγραφο. Θα τα πούμε μετά. Παιδιά, ευχαριστούμε πολύ.